σου, Κωνσταντίνα. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Ταλαιπωρούμε εδώ και 3-4 χρόνια με το δάχτυλο. Αυτό δεν έκλεινε. Δουλεύω χρόνια σε σούπερ μάρκετ και δεν μπορούσε να κλείσει από το πουλί τον πόνο. Και ήρθα εδώ και μέσα σε 10 λεπτά δεν το πιστεύω αυτό που συμβαίνει. Κλείνει το χέρι μου, καμία σχέση. Με πέρασε εντελώς ο πόνος. Δεν το πιστεύω. Πραγματικά. Τι θα έλεγε σε κάποιον που. Να έρθει εδώ να μην πάει πουθενά άλλο. Έχω πάει σε πάρα πολλούς γιατρούς. Πήγαινα και σε ορθοπαιδικό 3 χρόνια και με έκανε κάτι ενέσεις εδώ. Αλλά δεν είδα καμία διαφορά. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Δεν το πιστεύω. Ευχαριστούμε πολύ για το. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς.